Μικρό ξεσκούπτονται θόρυβες. Όχι το κέρδη, όχι τούτο, όχι το περιβάλλον. Πώς μπορεί να προχωρήσει αυτό? Και είναι άνθρωποι που θέλουν και αυτοί να επενδύσουν πίσω από αυτά και σου λέει καρκινοβατούν τα μεγάλα. Δεν μπορεί το κράτος να αντιμετωπίσει μια κατάσταση. Τα κόμματα μια έτσι, μια αλλιώς. Πώς θα προχωρήσει αυτό το πράγμα? Όλη η κοινωνία κρύβεται πίσω από τον βουλευτή να βάλει. Εμείς εδώ έχουμε καταδικαστικά. Μόνο. Θα προτιμούσα να γίνει μια πρόγευση, να γίνει να πούμε όλο. Να πάμε να φύγει και να όταν ζούμε δανεικά. Thank you.